Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε ένα τελείως διαφορετικό θέμα τώρα. Οι δύο κυρίες που είναι κοντά μας θα μας βοηθήσουν να καταλάβουμε τι γίνεται με τα καλλυντικά. Διαβάζω μια είδηση, κυρία Τσιούφ, προχθές, που με κινητοποίησε. Έγραφε ο τίτλος: υπάρχουν τοξικά σε ενυδατικές κρέμες, σε μάσκαρα, σε οδοντόκρεμα, σε στοματικά διαλύματα. Και λέω υπάρχουν. Μπαίνω μέσα να δω, έτσι φτάσαμε και στην έτερη κυρία της Συντροφιάς, που έχει μια εφαρμογή που θα είναι πολύ χρήσιμη, θα δείτε τι κάνει. Θέλω να σας ρωτήσω λοιπόν καταρχάς, υπάρχουν τοξικά σε όλα αυτά? Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ευχαριστώ που με καλέσατε. Χαρά Είμαι και μας. εγώ από Ευρυτανία, λοιπόν. Αλήθεια? Το λέω και αυτό, έτσι. Άρα αγαπάμε τα μέρη. έχουμε ισχυρή εκπροσώπηση σήμερα. Έτσι, ακριβώς. Ωραία, κοιτάξτε, λοιπόν, σαφώς τα καλλυντικά που χρησιμοποιούμε στην καθημερινότητα έχουν ένα αριθμό χημικών συστατικών μέσα. Τα οποία δυνητικά σε κάποιες περιεκτικότητες και σε κάποια μακροχρόνια χρήση μπορεί να προκαλέσουν κάποιες βλάβες στο δέρμα. Να μιλήσω λίγο για το δέρμα αρχικά, οι οποίες φαίνονται πιο πολύ άμεσα, οι δερματικές βλάβες, δηλαδή μπορεί να είναι κάποιος ερεθισμός, κάποια δερματίτιδα, αλλεργία, αλλεργικές αντιδράσεις, διαταραχή του μικροβιώματος λοιπόν του δέρματος, το οποίο μπορεί να δημιουργήσει σε χρόνιες δερματίτιδες. Έχουν όλα τα καλλυντικά και όλα αυτά που περιγράψαμε, θα τα δούμε και αναλυτικά μετά, οδοντόκρεμες και τα λοιπά, δεν είναι τις κατηγορίες σας, να μείνουμε στα καλλυντικά λίγο. Έχουν όλα κάτι, απλώς το θέμα είναι αν έχουν πολύ λίγο. Όχι, δεν έχουν όλα δεν κάτι έχουν όλα. Και πρέπει και καλό είναι να ελέγχουμε τα προϊόντα που προμηθευόμαστε, γιατί το ότι θα χρησιμοποιήσουμε προϊόντα στην καθημερινότητα είναι κάτι δεδομένο, έτσι. Ναι. Το θέλουμε. Χρησιμοποιούνται για την προσωπική μας υγιεινή, για την ομορφιά. Είναι κάτι το οποίο είναι μέσα και πρέπει να είναι στα πλαίσια της φροντίδας του ανθρώπου. Δηλαδή δεν μπορούμε να τα αποκλείσουμε. Δεν μπορούμε να γυρίσουμε όλοι στο πράσινο σαπούνι πάλι. Ακριβώς. Ναι, είναι μέσα στη ζωή μας πια όλα μια αυτά. λογική αντιμετώπιση όλων αυτών που ακούμε. Ωστόσο, το θέμα είναι τι είναι αυτό που χρησιμοποιούμε. Ναι. Πρέπει λοιπόν να κοιτούμε τα προϊόντα να είναι δερματολογικά ελεγμένα. Ένα πολύ βασικό. Δηλαδή να έχουν γίνει κάποιοι έλεγχοι, τόσο ώστε αν προμηθευόμαστε προϊόντα τα οποία είναι ανώνυμα και χωρίς πιστοποίησης, είναι σαφώς ότι θα είμαστε επιρρεπείς. Μεγαλύτερος ο κίνδυνος. Κάποια βασικά συστατικά που πρέπει να κοιτάμε είναι τα συντηρητικά, τα parabens, που τα έχουμε ακούσει εδώ και χρόνια. Είναι, ο καθένας από εμάς δεν είναι ειδικός, δεν είναι ούτε δερματολόγος ούτε βιοχημικός, και θα πάμε τώρα να δούμε και με τη βοήθεια της εφαρμογής πώς μπορούμε να εντοπίζουμε κάποια. Άρα είναι ο καθένας σε θέση να τα αναγνωρίσει όλα αυτά, να τα καταλάβει? Όχι, σαφώς. Πρέπει να υπάρχει απλά μία ενημέρωση του κόσμου, αφενός, και αφετέρου η πολιτεία δημιουργεί μια νομοθεσία που να προστατεύει τον καταναλωτή. Ναι. Την κυκλοφορεί. Ακριβώς. Προσέξτε τώρα, επειδή λέμε με την κυρία Τσιούφη, δεν είμαστε ειδικοί να ξέρουμε. Η κυρία Κούρνια είναι βιοχημικός. Ως επιστήμον έφτιαξε μια εφαρμογή. Εγώ δεν το γνώριζα ότι υπάρχει αυτή η εφαρμογή και δεν γνώριζα ότι γενικώς υπάρχουν τέτοιες εφαρμογές, κυρία Κούρνια. Υπάρχουν και στο εξωτερικό, μου είπαν, δηλαδή είναι κάτι διαδεδομένο που μας δείχνετε με την εφαρμογή αυτή. Και παρακαλώ, σας έχουμε δώσει το τάμπλετ για να μπούμε μέσα στην εφαρμογή. Θα το δείτε και εσείς ζωντανά στον αέρα τώρα. Να το, αυτό είναι. Λοιπόν, πώς λέγεται η εφαρμογή, κυρία Κούρνια? Η εφαρμογή λέγεται Ingridio. Έχουμε επιστρατεύσει την τεχνητή νοημοσύνη. Χρησιμοποιούμε αυτό που λέγεται μεγάλα γλωσσικά μοντέλα, όπως το ChatGPT που το ξέρουμε όλοι, για να μας διαβάσει την παγκόσμια βιβλιογραφία για όλα τα καλλυντικά, τα συστατικά τους και τα τρόφιμα, ώστε να μας δείξει αν υπάρχουν σχέσεις μεταξύ συστατικών, χημικών, και της ανθρώπινης υγείας. Κάτι που μπορεί να έχει παρουσιαστεί αν σχετίζεται με το προϊόν που είχαμε χρησιμοποιήσει. Πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό. Να το δούμε λίγο πώς λειτουργεί. Καταρχάς, είναι ελεύθερη πρόσβαση σε αυτό? Είναι ελεύθερη, το κατεβάζετε δωρεάν. Δεν πληρώνουμε τίποτα. Δεν πληρώνεις τίποτα. Δουλεύει, είμαστε σε 100 χώρες περίπου αυτή τη στιγμή. Μπράβο. Δουλεύει με αναγνώριση κειμένου, δηλαδή δεν χρειάζεται να σκανάρουμε κάποιο barcode, αρκεί να πάρουμε μία φωτογραφία. Ναι. Τα συστατικά. Η κυρία Κούρνια μας έχει φέρει κάποια προϊόντα για να κάνουμε το τεστ ζωντανά, να καταλάβουμε τι γίνεται. Ναι. Το πρώτο που μας έχετε και το κουτάκι, τι λοιπόν, είναι? έχουμε φέρει ένα ρούζ, ναι. μία οδοντόκρεμα. Έρχομαι από εκεί. Με βάλατε τώρα σε περιέργεια. Έχουμε μία ενυδατική κρέμα, ένα σαμπουάν, ένα αφρολιτρό για παιδιά και έχω φέρει και ένα τρόφιμο ενδεικτικά, το οποίο είναι αλλαντικό. Ωραία. Να σαρώσουμε λίγο. Αυτό είναι καλλυντικό. Αυτό είναι ρούζ. Ωραία. Μπορούμε λοιπόν να το σαρώσουμε. Το Παίρνουμε στην εφαρμογή, κάνουμε τη λήψη. Αρκεί να είναι καθαρή η φωτογραφία μας, δεν χρειάζεται δηλαδή κάτι άλλο. Αρκεί να... Αυτό το έπιασα τώρα.
Ωραία. Το πήρε. πήρε τη φωτογραφία. Κάνουμε χρήση φωτογραφίας. Και έχει τη δυνατότητα να αναλύσει αμέσως τι συστατικά Και υπάρχουν. αυτή τη Αυτό μας είπε στιγμή- δηλαδή η κυρία Τσιούφη. Που δεν είμαστε ειδικοί εμείς, κάνει η εφαρμογή. Ακριβώς. Τον ειδικό, κάνει ανάλυση. Σε πραγματικό χρόνο ανεβαίνει στη βάση μας, όπου έχουμε δει ποια είναι τα συστατικά τα οποία... Και τι μας δείχνει τώρα, τι είναι Και αυτό? τώρα μας δείχνει μία λίστα με τα συστατικά. Εδώ η φωτογραφία μου δεν ήταν πάρα πολύ καθαρή, γιατί θα ήθελα να σας το Να δείξω το άλλη μια κάνουμε φορά. πάλι. Να σας πω, μήπως να το βάλουμε λίγο πιο Ναι, κάτω. Εκεί. ακριβώς. Να Αυτό το. έπρεπε να Ωστόσο, έχει κάνω. βγάλει. Ωραία. Έχει βγάλει, Έχει βγάλει. Είχε και κόκκινο. Έχει δείξει και την γαλλική που Είχε, έχει μέσα. ναι, εδώ πέρα απομονώνουν τα συστατικά. Ωραία. Και σε πραγματικό χρόνο συνδέεται με τη βάση δεδομένων. Να, Εδώ το τα βγήκε βρήκε πάλι. όλα, δεν είχα καθαρή φωτογραφία, πρέπει να το προσέξουμε Και αυτό. τι δείχνει τώρα αυτό? Και βλέπουμε ότι κάποια συστατικά είναι πράσινα, δεν έχουν κίνδυνο, κάποια είναι πορτοκαλί και βλέπουμε και ένα κόκκινο, το οποίο είναι το talc, χρησιμοποιείται και σε πούδρες και σε σκιές ματιών, πρέπει να το προσέξουμε. Και σε ρούζ. Και σε ρούζ. Αυτά προϊόντα. Και παιδικά και προϊόντα. παιδικά σωστό, προϊόντα. σωστό. Έχει γίνει ανάκληση βέβαια το 2023, διότι το talc είναι ένα πέτρωμα το οποίο βρίσκεται μαζί με τα κοιτάσματα αμοιάντου. Α, Και έχει οπότε πήγε προσμίξεις αμοιάντος. αμοιάντου, Καθίστε από έχει εκεί, γίνει, να μην σας έχει γίνει δυσκολεύω και με ανάκληση κοιτάτε ανάποδα. Από των εκεί. βρεφικών προϊόντων. Ναι. Το συνεχίζουμε όμως να το βλέπουμε σε αρκετά φθηνές μάρκες καλλιτικών. Εγώ θυμάμαι Είναι ένα παλιά το σημείο- τάλκ που το βάζαμε στα μωρά. Κάποια στιγμή αυτό απαγορεύτηκε. Απαγορεύτηκε, Ναι, δεν διότι υπάρχει πια. μπορεί να προκαλέσει μεσοθυλίωμα και καρκίνο των νεοθικών. Τι Σε λέτε μακροχρόνια χρήση, βέβαια. Αλλά αυτό το τάλκ μπαίνει μέσα σε πούδρες και σε ρούζ και χρησιμοποιώντας το, ας πούμε, μια κοπέλα, μια γυναίκα. Μπορεί να το εισπνεύσεις Ναι. και αν αυτό έχει πρόσμιξη αμοιάντου, τότε δυστυχώς μακροχρόνια χρήση του μπορεί να έχει αρνητικά αποτελέσματα. Όσο μας κάνατε και με άλλα προϊόντα, τι σημαίνει αυτό, κυρία Τσιούφη? Αν δηλαδή αυτά τα προϊόντα, όπως μας έδειξε, έχουν αυτό το τάλκ μέσα, τι μας κάνουν? Πρέπει να σταθούμε λίγο στο ότι αυτό που έχει σημασία είναι η καθημερινή και μακροχρόνια χρήση. Έτσι. Δεν είναι με μία φορά, δηλαδή δεν παθαίνουμε κάτι με μία Ακριβώς, φορά. για να μην τρομάζει ο κόσμος. Πρέπει Είναι απλά- αν το κάνεις επί μακρόν. Ακριβώς. Ναι. Όταν είναι επιμακρόν και εκθέτουμε το δέρμα και τον οργανισμό σε ένα συγκεκριμένο συστατικό, ναι, μπορεί να το προκαλέσει. Επειδή μας είπε προηγουμένως η κυρία Κιούρκια ότι μπορεί να υπάρχει και κάποια σύνδεση ασθενειών, όχι μόνο κάποια αλλεργία, κάποια φαγούρα, κάποιο κοκκίνισμα ασθενειών. Μπορεί αυτά να προκαλέσουν, ας πούμε, ακόμη και καρκίνο? Υπάρχει συσχέτιση. Και γι' αυτό κάποιες και περιπτώσεις. υπάρχει μεγάλη εταιρεία αμερικάνικη που είχε κατηγορηθεί γι' αυτό και είχαν εκδικαστεί Το και θυμόμαστε. ποσά τότε. Και... Αυτό το καλλιτικό που έχετε τώρα τι είναι? Τώρα έχουμε μια οδοντόκρεμα, η οποία επίσης βλέπουμε ότι έχει συστατικά τα οποία κάποια είναι πράσινα βέβαια, αλλά κάποια είναι κόκκινα. Ειδικά αυτό το συστατικό, το potassium nitrate, είναι ιτρικά άλατα. Αυτά τα βρίσκουμε και στις γαλοπούλες και σε όλα τα επεξεργασμένα κρέατα. Είναι ένα συντηρητικό που έχει χαρακτηριστεί από το Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας ως τύπος 1 καρκινογόνο. Και τι είναι αυτό το προϊόν που δείξατε Είναι τώρα? οδοντόκρεμα. Οδοντόκρεμα. Μάλιστα. Εδώ Δηλαδή- και αν έχει μακροχρόνια χρήση κάποιο. Τώρα, Ακριβώς. συγγνώμη, 2 φορές την ημέρα τουλάχιστον χρησιμοποιεί την οδοντόκρεμα. Ακριβώς. Άρα, Οπότε- συγγνώμη, πρέπει να παίρνουμε μέσα να κάνουμε τους χημικούς, δεν έχουν πάρει έγκριση αυτά τα προϊόντα πριν κυκλοφορήσουν και τα πάρουμε και τα χρησιμοποιήσουμε. Ακόμα ενώ είναι καταγεγραμμένο σαν τύπος 1 καρκινογόνο, δεν έχει απαγορευτεί. Ναι. Αλλά αυτό μπορούμε να το δούμε παλιά και το τσιγάρο το ξέραμε ότι προκαλεί, αλλά δεν ήταν Απλώς απαγορευμένο. ξέρεις ότι το τσιγάρο είναι κάτι επικίνδυνο, αλλά διαλέγεις να το κάνεις. Αυτά δεν το ξέρεις ότι είναι κάτι επικίνδυνο. Να πούμε και κάτι άλλο εδώ, με συγχωρείτε, ότι όταν βλέπουμε τον κατάλογο των συστατικών που έχουν τα προϊόντα μέσα, Να δείξουμε, συγγνώμη, να δείξουμε κι άλλα. Έχετε φέρει κι άλλα, Βέβαια. μπορούμε να δείξουμε, ναι. μπαίνουν κατά σειρά περιεκτικότητας. Δηλαδή. Πάνω-πάνω είναι αυτό που έχει τη μεγαλύτερη περιεκτικότητα μέσα. Α, μάλιστα. Οπότε αν είναι κάτι, ας πούμε, σαν τοξικό και είναι λίγο, μικρή η περιεκτικότητά Ίσως του. εκεί να είναι Ναι. το... Η άδεια που παίρνουν. Η άδεια που παίρνουν. Κατάλαβα. Αυτό που δείχνετε τώρα είναι φαγητό. Ίσως προσέξτε. δεν το γνωρίζω αυτό. Γιατί και στα φαγητά μπορεί να κάνει Βέβαια. η πώς το λένε, εφαρμογή, τον έλεγχο. Εγώ δεν ήξερα Βέβαια. καν ότι υπάρχουν τέτοιες εφαρμογές. Ούτε εγώ το Η ήξερα. τεχνητή νοημοσύνη, δηλαδή, λέμε τον κίνδυνο σε κάποια θέματα, αλλά κοίταξε εδώ πόσο βοηθητική είναι. Πάρα πολύ. Πάρα Εδώ πολύ. έχουμε τι είναι αυτό? ένα επεξεργασμένο προϊόν κρέας, Ναι. δηλαδή είναι σαλάμι. Το αντίστοιχο το ίδιο ακριβώς είναι και στη γαλοπούλα. Ναι. Το οποίο βλέπουμε ότι είναι κόκκινο. Δηλαδή έχει αυτά τα νητρικά και νητρόδη, τα οποία ο Είναι αυτό που παγκόσμιος... λέμε οι επεξεργασμένες τροφές που είναι Επεξεργασμένα επικίνδυνες. κρέατα, Ναι. δηλαδή η γαλοπούλα, η βραστή γαλοπούλα, η καπνιστή γαλοπούλα, τα σαλάμι, το λουκάνικο, όλα αυτά έχουν νητρικά άλατα ως συντηρητικά, τα οποία ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας έχει δώσει και συγκεκριμένη δοσολογία, δηλαδή μία φέτα γαλοπούλα την ημέρα
για χρόνια μπορεί να αυξήσει το καρκίνο στο παχύ έντερο κατά 23%. Άρα έχει δώσει και συγκεκριμένα στοιχεία. Και να ρωτήσουμε το εξής. Θα μπορούσε εν δυνάμει να λειτουργήσει αθροιστικά αυτό? Δηλαδή, μας προκαλεί βλάβη ένα τρόφιμο το οποίο θα πάρουμε, μια οδοντόπαστα και ούτω καθεξής. Αν κατατείνουν προς την ίδια κατεύθυνση ενός καρκίνου, θα μπορούσαν να λειτουργήσουν αθροιστικά? Σωστό. Ακριβώς, δηλαδή τα φαινόμενα που παρατηρούμε είναι βιοσυσσωρευτικά. Δηλαδή, δεν θα συμβεί κάτι αν φάω μια μέρα ένα τόσο μεγαλοπούλα. Αλλά αν το κάνω για όλη μου τη ζωή, μπορεί κάποια στιγμή κάτι να πάθω. Ακριβώς. Και τα άλλα δύο που έχετε φέρει, τι είναι αυτά? Λοιπόν, έχουμε μια ενυδατική κρέμα, την οποία μπορούμε και αυτή να εξετάσουμε. Για το σώμα ή το πρόσωπο, από ό,τι καταλαβαίνω. Ακριβώς. Ναι. Και μέχρι να τραβήξει τη φωτογραφία, να κάνω και άλλη μια ερώτηση, αν μου επιτρέπεις. Σε όποια γλώσσα και αν αναγράφονται τα συστατικά, τα αναγνωρίζει η εφαρμογή? Αυτή τη στιγμή είμαστε στα αγγλικά και στα γαλλικά. Αλλά με το ChatGPT τώρα έχουμε μεγάλη ευκαιρία, θα τα προχωρήσουμε σε όλες τις γλώσσες. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχουν κάποια πορτοκαλί και πράσινα, οπότε θα πρέπει να τα προσέξουμε. Ναι. Ένα σημαντικό επίσης στοιχείο είναι το άρωμα. Το άρωμα είναι από χημικής άποψης ένα μείγμα φθαλικών εστέρων, το οποίο και αυτό είναι αρκετά ερεθιστικό για το δέρμα. Καλό θα ήταν δηλαδή να το χρησιμοποιούμε σε ρούχα, στα ρούχα μας, όχι απευθείας πάνω στο δέρμα. Και άρα προϊόντα που να μην είναι κρέμες αρωματισμένες και τέτοια. Γράφουν πάνω fragrance free. Ναι. Και το θέμα είναι ότι πολλές φορές ότι με τον όρο fragrance δεν είναι μόνο οι φθαλικές εστέρες. Δηλαδή κρύβουν ένα φάσμα χημικών ουσιών που δεν είναι ταυτοποιημένο ακριβώς. Απλώς εγώ καταλαβαίνω ότι δεν είμαστε ούτε χημικοί, ούτε δερματολόγοι, ούτε βιοχημικοί και θα πρέπει να ψάχνουμε το κάθε τι. Δηλαδή να κατεβάσουμε την εφαρμογή και να μπει στη λογική. Ούτε ειδική τροφίμων, να μπούμε στη λογική το κάθε τι δηλαδή που έχει φέρει ο πολιτισμός και δεν είμαστε στην εποχή του σκέτου νερού, να το ελέγχουμε. Εντάξει, μια απλή συμβουλή σαν χημικός θα είναι ότι όταν διαβάζεις τη λίστα, εάν δεν καταλαβαίνεις τι γράφει, μην το φας. Ναι. Οπότε... Θα είναι αυτό, ας πούμε, έτσι ένας. Μάλιστα. Λοιπόν, καλό είναι να ξέρουμε ότι υπάρχουν κίνδυνοι. Κρατώ αυτό που λέτε ότι είναι σωρευτικά. Δεν είναι ότι θα κάνουμε σήμερα, θα φάμε κάτι ή θα βάλουμε κάτι πάνω μας και θα πάθουμε οτιδήποτε. Είναι σε βάθος χρόνου, αλλά καλό είναι να ξέρουμε σε αυτό το βάθος χρόνου τι χρησιμοποιούμε. Ακριβώς. Έτσι. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, κυρία Τσιούφη, κυρία Κούρνια. Καλή συνέχεια και μπράβο για την εφαρμογή. Ευχαριστούμε. Μπράβο. Θέλω να πω ότι η έρευνα, γιατί είμαι και διευθύντρια ερευνών στο Ίδρυμα Ιατροβιολογικών Ερευνών της Ακαδημίας Αθηνών, η ερευνητική ελληνική κοινότητα κάνει πολύ μεγάλες πρόοδους και ανακαλύψεις. Και θα πρέπει και η πολιτεία να μας στηρίξει, γιατί τα 2 χρόνια τελευταία έχουμε δει ότι μας απαξιώνει με αναξιοκρατικές Θα σας πω κάτι. Εγώ δεν ήξερα καν ότι υπάρχουν αυτές οι εφαρμογές και το έλεγα χθες στο γιο μου. Και μου λέει υπάρχουν αυτές οι εφαρμογές στο εξωτερικό και πληρώνεις. Γι' αυτό σας ρώτησα. Και τη βρήκατε και είναι και δωρεάν. Και μπράβο σας. Χαιρόμαστε πολύ. Καλημέρα και στις δυο σας. Καλημέρα. Λοιπόν, πάμε διάλειμμα και σε πολύ λίγο πίσω εδώ.